Hello. Ετοιμάζομαι. Είμαι σχεδόν έτοιμος βασικά για να φύγω. I wanna be the very best. No one ever was. To catch them is my real test. To train them is my cause. I will travel across the land, searching far and wide. Each Pokemon to understand the power that's inside. Έτοιμος από το μπάνιο. Πάμε να κλείσουμε το σπίτι γιατί θα πάμε λούτσα. Είμαι έτοιμος να φύγω. Να πάω σπίτι του Αναστάση που έχουμε ραντεβού. Και τελευταίο αξεσουάρ. Σόναπ με τρέλα. Και πάλι μισό λεπτό να κλειδώσω. Φως, error. Η ώρα είναι παρά 10, 6 ώρα έχουμε μπει στο σπίτι του να φτάσει, προλαβαίνω να βγάλω και το κασέρι από την τράπεζα. Κασέρι. Πήρα το κασέρι και πάω σπίτι του Αναστάση. Bye! Έφτασα στο νου του Αναστάση. Τώρα λογικά θα χτυπήσω. Περιμένω τον Αναστάση, ευτυχώς είχε καρεκλίτσα, άραξα. Το χτύπησα τώρα, δεν απάντησε, δεν έχω και κάρτα. Νομίζω να κατέβει. Περιμένουμε το Βασιλάκι. Πάντα μια ζωή αυτό το παιδί. Αργεί πιο πολύ και από μένα. Πιο πολύ και από εμένα. Ο Τόλης. Ο Αναστάσης με το καπέλο. Ωπ, τσιφλίτσα. Θες ρε. Δεν θέλω. Ωπ, την τσίμπησε ήταν λάκος. Να είσαι καλά, ωραίος. Γενικός φίλε. Ο Βασίλης αργεί. Ήρθε ο Βασιλάκης, επιτέλους. Τον περιμέναμε μέσα με μισή ώρα. Έχει φορέσει και το αδιαστικό καπέλο με τα αδιαστικά γυαλιά. Και πάμε να πάρουμε το χαζό την πάτη και να φύγουμε για λούτσα. Παίρνουμε την πάτη να κατέβει. Έλα, το έπαιξα κατά λάθος. Πού είσαι? Να ξεκινήσω. Πού είσαι? Νίκη. Ωραία, είμαι στο ψυχικό, στο Μανάρι. Ωραία, να ξεκινήσω. Ναι, και έλα Ζάκρετ. Τι? Ζάκρετ.
Ναι, οκ, έλεγε. Έλα, γεια. Βρήκαμε και την Πάτη. Πες γεια στην κάμερα, μωρό μου. Τέλεια. Πες ένα γεια, ρε. Πάει πολύ. Ένα γεια, μην είσαι έτσι. Περιμένουμε τον Αναστάση εδώ στα Ζάγκρεπ. Εδώ στους φίλους. Στους φίλους του Σόνα. Στους φίλους. Πες ένα γεια. Τρελό μωράκι, δεν ήταν πίεση. Κολαράκι τρελό. Και θα φύγουμε τώρα, περιμένουμε τον Αναστάση και θα φύγουμε να πάμε Λούτσα στο Μανολάκι. Πάτε με τα καπέλα στο Σταυρούλι. Όλες εκείνες τις στιγμές που ζήσαμε ερωτερεμένοι αρχίσαμε. Ρε τι έχει να γίνει 31 έχει να γίνει. Πόσο καρά θα το κάψουμε το μαγαζί. Έλα λίγο ρε πρέπει να το κάψουμε στην Έγινα 31 Ιουλίου. Θα το κάψουμε. Όσο δέρμα κι αν πετάξεις τι είσαι, δεν θα αλλάξεις όσα όνειρα κι αν χάσεις. Δώσε πάνω Παντελή. Πάμε Παντελή, πάμε Παντελή. Γεια σου Βαλεντίνη μου. Hello, μόλις είδαμε στο κινητό. Ο Βασιλάκης στο μοναχικό αγόρι. Ο Τόλης στο sexy boy. Η Παναγιώτα βγάζει φωτογραφίες γιατί μπορεί. Δεν έχεις άλλη θάλασσα. Όχι. Ένα βουνό. Αυτό λοιπόν είναι θάλασσα. Εδώ σε ποιος παίρνει άνθρωποι και κολυμπάνε. Παιδιά, εδώ θα φαινόμαστε, έχουμε κοντά ήλιο, ελάτε λίγο από εδώ. Αν έχει πολύ κύμα, πνιγόμαστε. Δεν θα φαίνεται, ελάτε από εδώ. Τι να θα κάνουμε. Όχι, θα είναι ο φωτισμός. Μεγάλε σύρε δεν λέμε βιντεάκια, δεν θέλω. Θα είσαι και εσύ μέσα. Για σένα. Όχι. Σε θα βγάλει βέλα. Δεν λέω τίποτα, φαίνομαστε. Ναι ρε. Πού το ξέρεις. Είναι ο κοντά ήλιο με φωτίζει. Δεν βλέπω. Δεν βλέπετε, εδώ είμαστε. Έλα που δεν βλέπεις. Μόλις ήρθαμε και βρήκαμε τα παιδιά. Θα κάτσουμε τρόλεϊ. Δείτε, Σταύρος και Μανώλης. Εντάξει, τίμια φαίνεται εδώ πέρα. Πάμε πιούμε ένα καφεδάκι και θα τα πούμε μετά. Φεύγουμε από την καφετέρια και πάμε να βρούμε να φάμε. Κάνα σουβλάκι, θα δούμε. Θα τα πούμε μετά. Αποχαιρετάμε τον Σταύρο. Τα λέμε Σταυρούκο! Πού είσαι? Πάμε στο αυτοκίνητο, να πάμε λίγο σπίτι του Μανώλη, να δούμε κάτι ομπρέλες και σούξου μουξου. Και μετά θα αναχωρήσουμε για Βύρωνα. Φιλιά! Ξέρει! Ξέρω! Α, οκ. Μήπως και μήνυμα σου έστειλε κι ίσως κρυφά και να παραγγέλνει.
ξεπέρασες ποτέ. Σ' οδηγούς δεν λέγες ναι. Μάλλον σκουβρέος θα είναι μες στη δική του αγκαλιά. Αισθάνεσαι κότσες στα αυτιά. Χαμός! Είμαστε στο γυρισμό με Παντελίδη. Ό,τι χειρότερο! Ό,τι χειρότερο! Σε λίγο να τα ξαναπούμε. Γεια σου Παντέλο! Φεύγουμε Αναστάση. Φεύγουμε από τον Αναστάση. Βρήκαμε και παρέα. Pokemon Go, ο Ρέστης. Στο gym, πήραμε το gym Αγία Βαρβάρα. Αγάπη μόνο. Με ξενοκαζίδια μόνο. Και τώρα πάμε σπίτι να κοιμηθούμε. Και αύριο το πρωί κόβουμε αναβολή. Νοέμβρη, φαντάρος Αναστάσης, χαμός. Μόλις μπήκαμε. Χαμός. Κομμάτια. Και... Οπ, φως, φάκ, πάμε. Πάμε να κοιμηθούμε και αύριο... Πιάσαμε πολλά Pokemon. Γραφτήκαμε στο γυμναστήριο. Και γραφτήκαμε στους κίτρινους. Και αύριο τι έχει? Αύριο το πρόγραμμα έχει κολυμβητήριο. Ύπνο. Τώρα ύπνο εννοείται. Και αύριο. Και αύριο πάτη. Εγώ θα γίνω δελφίνι.